συγγνώμη εκ μέρους όλου του Επιστημονικού Συμβουλίου. Στη συνέχεια θέλω να καλέσω την κυρία Σαλεμή, μέλος του Επιστημονικού Συμβουλίου, και τον πατέρα Βασίλειο Κοντογιάννη, που από την κοινή να γνωρίζει προσωπικά, από την εθελοντική διαγωνία των ασθενών. Βρίσκομαι εδώ δανείζοντας τα χέρια και την ύπαρξή μου σε κάποιες χιλιάδες εθελοντών και συνεργατών, οι οποίοι ενθουσιασμένοι και ευαισθητοποιημένοι από τη δικιά σας προσφορά στον χώρο του πόνου, έχουν την τιμή να βρίσκονται κοντά σας και να μοιράζονται αυτή την ευλογία της φροντίδας των ανθρώπων που βρίσκονται μέσα στον πόνο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τιμή που μας κάνετε να μας έχετε κοντά σας. Ευχαριστούμε πολύ για την τιμή που μας κάνετε να μας τιμάτε. Η τιμή αξίζει σε εσάς και στην αγάπη του Θεού που μας αξιώνει να βρισκόμαστε εδώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα παρακαλέσω την κυρία Κωνσταντίνα Βλάχου, μέλος του Επιστημονικού μας Συμβουλίου, και την κυρία Κέτη Μεταξωτού, την καθηγήτρια Κέτη Μεταξωτού, η οποία εκπροσωπεί την ΕΛΠΗ.